Πάμε εκεί. Εκεί πέρα θα πρέπει να πληρώσουμε. Ακούς, δεν είμαστε ατσιγκανοί. Έχει κι άλλο. Πληρώνουμε που καθόμαστε. Τώρα ο Πάρθε. Από εδώ που καθόμαστε. Ναι, εκτός από εδώ που καθόμαστε, γιατί επέμενε ο Γιώργος. Ο Τζαμπαντής. Τζαμπαντζής. Ο οποίος ισοφάρισε γιατί σου πήρε ένα πακέτο. Ισοφάρισε, προσέχτε να δείτε. Ήρθαμε από την Ελλάδα θεωρούμενος ότι παντού θα έχει τον καπνό μου, τέλος πάντων. Καπνό. Λοιπόν, ερχόμενος φεύγοντας από τη Γερμανία, γιατί μέχρι και τη Γερμανία υπήρχε ο καπνός. Ερχόμενος Δανία, αντιλαμβάνομαι ότι δεν υπάρχει καπνός. Συγκεκριμένος τέλος πάντων. Μπαίνουμε Σουηδία, ούτε κατά διάνοια. Μπήκαμε Νορβηγία, το οποίο καθόμαστε το περισσότερο καιρό εδώ, γιατί το όριο ταχύτητας είναι 30, 40, 50, 60, 70 και 80 και σε κάποια σημεία στο πουθενά είναι 90. Λοιπόν, για να διανύσουμε όλα αυτά τα χιλιόμετρα, για να πάμε στο Νόρθκα που φτάσαμε σήμερα, δηλαδή στη Σφαίρα, και να κατεβαίνουμε σιγά σιγά αύριο, όχι αύριο, μεθαύριο, να πήγαμε προς Φιλανδία. Ναι, Φιλανδία. Σταματάω σε ένα σούπερ μάρκετ, τέλος πάντων, ρωτάω αν υπάρχει καπνός, με βλέπανε με μισό μάτι. Εν πάση περιπτώσει, τα είχαν σφραγισμένα τους καπνούς κάπου να μην φαίνονται. Παίρνω ένα τυχαίο καπνό, τέλος πάντων, από εκεί, αφού δεν έχει κάτι, ήταν όλοι οι ίδιοι. Δηλαδή είναι αυτοί εδώ. Αυτοί εδώ. Όλο το ίδιο χρώμα είναι, όλοι οι καπνοί τους, απλά αλλάζει το όνομα εδώ. Τέλος πάντων, με φέρει ένα καπνό από εκεί του ανθρώπου, μου δίνει και πληρώνω 370 νοκ, που σημαίνει δηλαδή περίπου χοντρικά 36 ευρώ. Λοιπόν, κατάπια τα βυζιά μου. Το πληρώνω. Έχω το φίλο του Γιώργο, ο οποίος το παιδί καπνίζει μεν, αλλά δεν αγοράζει δεν.